Καλώς όρισες στο e-shop της DigiBrain Agency. Σε αυτό το e-shop λοιπόν θα βρεις τόσο paid όσο και δωρεάν οδηγούς που καλύπτουν όλο το φάσμα του digital marketing. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία εάν κάνεις τώρα τα πρώτα σου βήματα στον κλάδο ή αν είσαι σε πιο προχωρημένο επίπεδο. Διότι όπως και να έχει, τα e-books έχουν ό,τι ακριβώς χρειάζεσαι. Πέρα από αυτό, αν ένας οδηγός σου φάνηκε χρήσιμος και θέλεις να τον μοιραστείς με κάποιον φίλο σου ή γνωστό σου, ο οποίος μπορεί να μην μιλάει την ελληνική γλώσσα, μπορεί να βρει ακριβώς τον ίδιο οδηγό και στην αγγλική γλώσσα. Δεν μας ενδιαφέρει απλά να γίνεις ακόμα ένας πελάτης της DigiBrain. Αυτό που θέλουμε είναι όταν κάνεις download αυτόν τον οδηγό να πεις ότι όντως άξιζε. Διότι όπως και να έχει, κανείς δεν θέλει στην κινητή του συσκευή ή στον υπολογιστή του να έχει αρχεία τα οποία δεν του είναι καθόλου χρήσιμα. Οπότε το μόνο που μπορώ να πω είναι καλή περιήγηση στο e-shop και πάνω απ' όλα καλή ανάγνωση.